Ένα κτίριο, μία ιστορία. Ή πιο σωστά, ένα κτίριο, πολλές ιστορίες. Χτισμένο σε ύψωμα στον όρμο Πηδάλη. Έτος κατασκευής 1839 και αρχιτέκτονας ο Βαβαρός Βίλχεμ Βον Βάιλερ. Πρώτη χρήση ως λιμοκαθαρτήριο και έπειτα ως άσυλο φρενοβλαβών και φυλακές. Η λιμοκάθαρση στη Σύρο εμφανίζεται ήδη από τη δημιουργία της. Ποια ήταν η διαδικασία της λιμοκάθαρσης? Η διαδικασία της λιμοκάθαρσης αφορούσε τόσο τα πλοία, όσο και τους ανθρώπους και τις πραγμάτιες που μετέφερε. Όταν έφτανε ένα πλοίο σε ένα λιμάνι, είτε ερχόταν από λιμάνι του εξωτερικού, αλλά και από λιμάνι της Ελλάδας, ο πλοίαρχος μαζί με έναν επιβάτη και ένα ναύτη πήγαιναν στο υγειονομείο, όπου ο υγειονόμος τους έπαιρνε τη λεγόμενη εξομολόγηση. Η εξομολόγηση γινόταν σε καθένα ξεχωριστά και σκοπό είχε να διερευνήσει ότι δεν θα υποθεί κάτι ψέμα. Στα λιμοκαθαρτήρια, η απομόνωση των ασθενών ήταν αρχικά 7 έως 30 ημέρες. Αργότερα όμως έγιναν 40, 40 στα Ιταλικά και από εκεί προήρθε η λέξη καραντίνα. Τα άτομα πηγαίναν στο λιμοκαθαρτήριο και η πρώτη ενέργεια ήταν το λεγόμενο σπόλιο κατά τα Ιταλικά ή απόδυση κατά την ελληνική ορολογία, που συνίστατο να βγάλουν τα ρούχα τους, να τα εγκαταλείψουν, να περάσουν από ένα καλό πλύσιμο και να φορέσουν εντελώς καθαρά ρούχα, τα οποία ήταν σίγουρα αμόλυντα. Παράλληλα μετά πηγαίνανε στα δωμάτια τους, μέχρι 8 άτομα το μέγιστο, και η κάθε ομάδα επιβατών είχε ένα φύλακα ο οποίος έμενε μαζί τους και ήλεγχε και βεβαίωνε ότι δεν θα έρθουν σε επαφή με άλλους και είχε και εικόνα το αν θα αρρωστήσουν ή όχι. Παράλληλα τα ρούχα τους και τα πράγματά τους περνάγαν μια διαδικασία καθαρισμού που ήταν αντίστοιχη με τη διαδικασία που περνάγαν και τα υπόλοιπα εμπορεύματα, που ήταν η διαδικασία του καπνισμού, του αερισμού ή του πλυσίματος με διάλειμμα υδροχλωρικού οξέως. Τα πλοία και αυτά καθαριζόντουσαν όλα τα πράγματά τους, και το πιο αυστηρό και το εντυπωσιακό είναι ότι όταν ένα πλοίο ήταν μολυσμένο, δηλαδή αν διαπιστωμένα μετέφερε έναν άρρωστο από μολυσματική ασθένεια, τότε αφού γινόταν όλος ο καθαρισμός των πραγμάτων του, το πλοίο βυθιζόταν για ένα 24ωρο μέσα στη θάλασσα και μετά το βγάζαν πάλι στην επιφάνεια. Εδώ βλέπουμε τον τοίχο, τον αρχικό του Λαζαρέτου το 1864, όταν ήταν λιμοκαθαρτήριο. Βλέπουμε ένας άνθρωπος που είναι εδώ σε καραντίνα, έχει χαράξει εδώ, πάνω στο σοβά, ο οποίος βλέπουμε ότι είναι κίτρινος, από πάνω οι άλλες τρώσεις του σοβά, στις μεταγενέστερες χρήσεις, είναι άσπρο, είναι γκρίζο. Το Λαζαρέτο γνώρισε μεγάλη κίνηση από την ίδρυσή του έως περίπου το 1855. Δεν υπάρχει κανένας ταξιδιώτης εκείνη την εποχή που να μην γνώρισε από κοντά το λιμοκαθαρτήριο της Σύρου. Λέγεται ότι στο λιμοκαθαρτήριο του Βάιλερ οι συνθήκες ήταν άριστες. Δεν παρατηρήθηκε στη Σύρο θάνατος. Ο προορισμός του λιμοκαθαρτηρίου θα αλλάξει τελείως από τα τέλη του 19ου αιώνα, όταν το νότιο τμήμα του θα χρησιμοποιηθεί ως φυλακές. Λοιπόν, εδώ ήταν τα κελιά. Κάθε κρατούμενος είχαν τα νούμερά τους να πάνω. Μέναν 2, 3, 4 μαζί. Το πρωί σηκωνόταν 7 η ώρα να πάρουν το πρωινό τους, συνήθως τσάι, μια φέτα ψωμί και 5 ελιές. Αυτό ήταν το φαγητό τους το πρωινό. Και μετά τους είχαμε κάνα 2 ώρες βόλτα στον περίβολο και τους κλείναμε μόλις τρώγαν το μεσημέρι, γη μαγειρίο, τρώγαν το μεσημέρι και τους βάζαμε στο κρατητήρια.
Παράλληλα με τις φυλακές, στο πρώτο μισό του 20ου αιώνα, η βόρεια μνημειακή πλευρά θα στεγάσει το άσυλο Φρενοβλαβών Σύρου. Το άσυλο Φρενοβλαβών Σύρου ιδρύεται το 1908 από μια συγκεκριμένη επιτροπή, ονομάστηκε Φιλόπτωχος Επιτροπή Ερμουπόλεως. Το αξιοσημείωτο είναι ότι εδώ, στην περίπτωση αυτή, δεν αφορά μόνο τους ψυχικά διαταραγμένους ανθρώπους ο εγκλισμός. Αφορά μικροκακοποιούς, εξαρτημένους από ουσίες, άτομα τα οποία είναι άστεγα, γέροντες εγκαταλελειμμένους χωρίς οικογένεια, χωρίς συγγενείς, χωρίς κανείς να ενδιαφέρεται για αυτούς. Όταν εισηγηθούν συνήθως αστυνομικές αρχές και έχουμε πλήθος εγγράφων στο αρχείο, στο ιστορικό αρχείο της Σύρου και αλλού, που εισηγούνται οι αστυνομικές αρχές προς τον Δήμο της Ερμούπολης τον εγκλισμό συγκεκριμένου ατόμου. Γιατί? Για δύο συνήθως λόγους. Πρώτον, γιατί είναι ανίατος, δηλαδή κρίνει το αστυνομικό όργανο ότι το εν λόγω άτομο Χ είναι πολύ βαριά διαταραγμένο και δεν έχει καμία ελπίδα ανάνυψης. Και δεύτερο, κρίνει ότι επιπλέον το και σπουδαιότερο αυτό το δεύτερο ότι είναι και επικίνδυνος για τους άλλους, για τη δημόσια τάξη. Στη συγκλονιστική φωτογραφία του 1910 απεικονίζονται αστυνομικοί στην είσοδο του ασύλου και δίπλα τους ένας κοινός κουλουριασμένος άντρας ασθενής που προφανώς δεν έγινε αντιληπτός. Η κατάσταση του κτηρίου δεν είναι καλή. Πολύ μυστήριο τρόπο, ήταν πολύ παράξενο τρόπο, ένα παιχνίδι της τύχης, της μοίρας, δεν ξέρω. Αυτά τα τούβλα είναι η αιτία για να που καταρρέει του βανδαλισμού του κτηρίου και που καταρρέει το κτίριο σήμερα. Τα παίρνουν τα βγάζουν. Χρόνια, δεκάδες χρόνια τώρα τα βγάζουν για να τα χρησιμοποιούν σε τζάκια. Αν δεν υπάρξει άμεσα μία παρέμβαση, θεωρώ ότι πολύ σύντομα θα το χάσουμε αυτό το κτίριο. Είναι ένα κτίριο το οποίο θα πρέπει οπωσδήποτε να συντηρηθεί. Όλη η πίκρα του κόσμου έχει περάσει από εκεί μέσα. Ένα τέτοιο κτίριο που οι τύχοι του φωνάζουν την ανάγκη του ανθρώπου να συναντηθεί με τον εαυτό του, δεν μπορεί να μένει στην τύχη του. Οι πέτρες έχουν ψυχή και μας μιλάνε. 180 χρόνια μετά και τα μηνύματα παραμένουν ανεξίτηλα στους μεσογκρεμισμένους τοίχους. Βουβές φωνές που μας καλούν να βγούμε από την απραξία, σωζώντας το κτίριο και τη βαριά κληρονομιά που κουβαλά. Δάκρυ, αγάπη, απόγνωση, σιωπή, ψυχή, μοναξιά, ψήφιζη, τρόμος, πόνος, ήλιος, αρρώστια, απομόνωση, ζωή, χαρά, άγχος, σκοτάδι. άκου.